Ήταν Φλεβάρης του 1964, όταν ο Άρης, μετά από 3 χρόνια, εμφανίστηκε ξανά στην πιάτσα. Μόλις βγήκε από τη φυλακή, έβαλε το μαύρο κοστούμι, έσφιξε τα δόντια και πήγε να βρει τη Λόλα, το κορίτσι του, εκεί στο καμπαρέ. Πήγε να μάθει αν πραγματικά τον είχε προδώσει. Πήγε και για να βρει ποιος και γιατί του έστησε εκείνη την παγίδα που τον έστειλε φυλακή. Ύστερα από 3 χρόνια ξανά έλεγα τον κόσμο, τον ουρανό, τους δρόμους. Όλα μου φαίνονταν τόσο αλλαγμένα και τόσο ίδια. Στην πόρτα της φυλακής δεν με περίμενε κανείς. Ωστόσο κάπου αλλού είμαι σίγουρος πως με περίμεναν πολύ. Για ένα φιλί δεν έχει αρχή, τέλος δεν έχει. Τέλος δεν έχει μου ο καημός, πόνος μικρός, κόσμος μικρός, για ένα φιλί, πικρό φιλί, δάκρυα βροχή για την αφή. Έχει περάσει παραπάνω από μισός αιώνας από την ημέρα ή μάλλον από τη νύχτα που έκανε πρεμιέρα στους κινηματογράφους η Λόλα, η ταινία της Φίνος Φιλμ και τον Τίνου Δημόπουλου με την Τζέννη Καρέζη και τον Νίκο Κούρκουλο στα καλύτερά τους, με τον Διονύση Παπαγιανόπουλο σε μία από τις λίγες φορές που υποδύεται εξαιρετικά τον κακό και τον Παντελή Ζερβό, αξιαγάπητο δεσμοφύλακα και χαροκαμένο πατέρα, και βέβαια με τον Σπύρο Καλογύρου και τη θρυλική ατάκα που έγραψε ιστορία. Είναι ανάγκη να χτυπηθούμε. Πολλά τα λεφτά, Άρη. Εντάξει, Μάρ. Ο αυτοδίδακτος Δίνος Δημόπουλος δίνει ρεσιτάλ σκηνοθεσίας μαζί με τους 2 βοηθούς σκηνοθέτες, τον Μίμη Αντωνίου και τον Παντελή Βούλγαρη. Ο Νίκος Καβουκίδης στη φωτογραφία θα φτιάξει πλάνα έξοχα, με φωτισμούς αριστούργηματικούς, έντονες αντιθέσεις και δυνατές φωτοσκιάσεις πάνω στο ασπρόμαυρο αρνητικό θα δημιουργήσουν ένα ελληνικό φιλμ νουάρ αξιώσεων. Όλοι όσοι θα εργαστούν πίσω από τις κάμερες ή μπροστά στο φακό, ο καθένας ξεχωριστά θα βάλει το δικό του λιθαράκι. Έτσι, η ταινία θα κόψει πάνω από 300.000 εισιτήρια, θα είναι 8η στην ετήσια κατάταξη ανάμεσα στις υπόλοιπες 92 εκείνης της χρονιάς και θα εγγραφεί για πάντα ανάμεσα στις αγαπημένες μας. Καημός και πόθος μου κρυφός, η νύχτα τον τυλίγει. Ο Σταύρος Ξαρχάκος θα γράψει τη μουσική και το μπουζούκι του Γιώργου Ζαμπέτα θα ντύσει με τις εξαιρετικές πενιές του τα πλάνα της αγωνίας, της συνάντησης, του φόβου, της υπόσχεσης, της αγάπης, της αφοσίωσης, της προσβολής. Ο Σταύρος Ξαρχάκος και ο Γιώργος Ζαμπέτας θα μας δώσουν τον διάσημο πλέον χορό του Σάκαινα, αυτόν που ο Νίκος Φέρμας, ξυγημένος άνθρωπος της νύχτας, θα ζητήσει να τον χορέψει μαζί με τον Άρη και τη Λόλα, εμψυχώνοντάς τους. Γεια σου, Μάρτη. Γεια σου, Φαρέ. Θέλω να πιω. Ψυχή βαθιά. Λεβέντες γεννηθήκαμε, λεβέντες θα πεθάνουμε. Πρώτη φορά στη ζωή μου νιώθω έτσι, Φαρέα. Εσύ, ο Άρης. Εγώ. Ό,τι για να σου πω δεν θα καταλάβεις. Σήκω να φέρουμε καμιά βόλτα. Σήκω, Μόρτη μου. 2 πράγματα αξίζουν μονάχα σε αυτή την παλιοζωή. Η λεβεντιά και το χαμόγελο. Ε, παιδιά, πού μείναμε? Σε εκείνο το βαρύ, το λεβέντικο, έτσι. Άντε, μπράβο. Η ταινία έχει happy end. Νικάνε οι καλοί. Ο Άρης αποφασίζει να αλλάξει ζωή, παίρνοντας βέβαια μαζί του και τη Λόλα από τα σκοτάδια της νύχτας στο φως της αυγής. Αυτής της αυγής, με τους στίχους του Βαγγέλη Γκούφα, που τραγουδάει η Βίκη Μοσχολιού στο φινάλε της ταινίας, σε εκείνο το παράθυρο. Η νεαρή και μέχρι τότε παντελώς άγνωστη Βίκη Μοσχολιού, που καθώς αποδείχθηκε, μόλις ξεκινούσε τη λαμπρή πορεία της στο τραγούδι. Thank you.
Η Λόλα είναι η ταινία που θέλουμε πάντα να βλέπουμε και να ξαναβλέπουμε. Όχι γιατί έχει πια καμία σχέση με την εποχή μας, ούτε φυσικά γιατί ταυτιζόμαστε με τους χαρακτήρες της ιστορίας. Θέλουμε να την ξαναβλέπουμε για αυτό το κερδισμένο ρομάντζο της ζωής, για τον μεγάλο καημό που δικαιώθηκε και για εκείνο το όνειρο που έπαψε πια να είναι δεμένο στο μουράγιο. Όνειρο δεμένο στο μουράγιο, πόρτα μου κλεισμένη στο νότια. Έκανα τον πόνο μου κουράγιο, στην αγάπη μου έβαλα φωτιά. Μαύρος βαρύς ο ουρανός, απόψε που θες να με βρεις. Είναι μεγάλος ο καημός, να τον αντέξεις, να τον αντέξεις. Δεν μπορείς. Την αγάπη μου έστησαν καρτέρι κι από τ' άστρα κλέψανε το φως. Άστραψε στη νύχτα το μαχαίρι κι ο καημός μου γίνει κι αδερφός. Μαύρος βαρύς ο ουρανός, από να με βρεις. Είναι μεγάλος ο καημός, να τον αντέξεις, να τον αντέξεις δεν μπορείς.